Πήγαινε. Άρε Μάρι, δεν το πιάσε γεμάτο. Γιατί είναι σαν Έλα, τον έχεις Πέτρο, τον έχεις. Εντάξει, οκ. Μπράβο Νίκο. Μία. Μπράβο. Μπράβο. Έλα βρε, δώστε μπάλα. Πήγε μου, μπράβο γουρί. Μπράβο. Στα γήπεδα οι μαμάδες θα μας πενάζουν. Έλα ρε φύγε, φύγε. Μόνο του είναι το έργο. Μόνοι τους είναι. Έλα ρε να τους το βάλεις ρε. Δεν το έκανα. Πήγαινε στην μπάλα ρε φίλε. Πήγαινε στην μπάλα ρε φίλε. Πω. Ευτυχώς. Έλα. Πουλάκι μου. Φύγε Μαρία. Φύγε αγόρι μου, μπράβο. Έλα, δώσ' τη Μαρία, δώσ' τη δεξιά. Έλα. Πήρες. Μπράβο. Φύγε Αλεξανδριάτη, μπράβο αγόρι μου, επιτέλους. Μόνοι μας είμαστε. Ωραίο. Έλα. Το είχα το Πέτρο μες στη μέση. Πάλι. Όχι, τώρα να πάμε. Μπράβο Νίκο. Μπράβο Νίκο. Μπράβο. Το φάγαμε. Φύγε Πέτρο, φύγε. Έλα Μάριε. Σπάστε. Έλα Μάριε, γρήγορα. Έλα βάλτο. Δεύτερη, τρίτη αυτή που κάνουμε. Αυτό ήθελε. Τι να κάνουμε, είναι στο πρόγραμμα όλα. Έλα Πέτρο, έλα. Έλα Πετρά. Έλα, δώσ' το τώρα. Έτσι μπράβο. Μπράβο Πέτρο. Έλα ρε Χριστάκη. Πάλι. Πάλι μέσα. Μέσα. Όχι ρε φίλε. Δεν ξέρω. Πόσες ευκαιρίες έχουμε κάνει. Δεν έχω, είναι μία και το Όχι ρε. Όχι ρε, όχι. Ωραία. Πάρε, Μπράβο, έλα Ευγένεια. Μπράβο Ευγένεια. τρίψε Μιχάλη. Μα, πού θα πάει. Πήρε ο διάβολος. Όχι ρε. Γιατί γίνεται σήμερα πάλι. Έλα τώρα θα πω. Τώρα το ζαλίσαμε. Έλα. Μπράβο Μάη. Δώστε βρε αγόρι μου την μπάλα. Δώστε την μπάλα λίγο πιο γρήγορα. Αχ, δεν την προλαβαίνει. Μπράβο. Μπράβο, έτσι μπράβο, άντε μπράβο. Έλα Ευγένεια. Ναι, πήρε. Όχι, δεν την πρόλαβε. Το πιάσε. Αυτό έπιασε ρε φίλε.
Έλα να σε πει. Έλα. Δεν το πιστεύω, τρίτο δοκάρι. Τι γίνεται ρε. Τι έγινε ρε. Offside, καλέ. Έλα. Έλα ρε παιδί μου, ήρθα από πίσω με δύναμη. Έλα ρε Κάτω από το φίλε. δοκάρι δηλαδή, παιδιά, δεν γίνεται. Δεν σε πιστεύω δηλαδή. Κοίτα καλέ. Μπράβο ρε. Έλα, πήγαινε. Έλα ρε. Έλα μωρέ πια. Μέσα ρε. Έλα. Έλα μέσα. Δεν είπες για το ξεμάτιασμα να κάνω κάτι. Έχουμε 4 δοκάρια. Γύρω. Σηκώνουμε μπάσκετ.